Γεια σας. Ονομάζομαι Διονύσης, ο κύριος Ζεμάνος και ο κύριος ο Σάτορος, ο Θεοδόρου. Σήμερα θα κάνουμε ένα μαγικό, πολύ καλό. Θα σας αφανίσω ένα δείγμα ανθρώπου. Το κύριο Γιάννη. Πες για Γιάννη. Τι το παρακείτε, δεν είστε καλά αυτό. Λοιπόν, Γι' αυτό θα τον εξαφανίσουμε. τη βλέπετε την μπλούζα. Θα τη ρίξω πάνω του και θα πέσω πάνω του και το πιάσω μπαλόνι. Θα φύγει. Λοιπόν, κοιτάξτε. Ένα. Εδώ κοίτα. Θα με πάρεις και εδώ. Ναι. Ένα. 2, 3. Ορίστε. Το έκανα. Πού πήγε. Έφυγε. Για κοίτα στο μανίκι, στο μανίκι κοίτα μέσα. Λες να είναι εκεί. Δεν ξέρω. Όχι ρε μαλάκα, εντάξει, δεν είναι, έφυγε. Ούτε Εδώ εδώ, τραβάς. ούτε εδώ, τίποτα. Έχει φύγει. Κομπλέ. Έχει φύγει, εντάξει.